Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, δεν έχει σημασία. Η στιγμή, η ώρα, η μέρα είναι για σένα, για να πέσεις στα χέρια σου έπρεπε να γίνει αυτό. Λοιπόν, τι θέλω να σου πω. Θέλω να σου πω ότι σε ευχαριστώ θερμά, πάρα πολύ σε ευχαριστώ, γιατί κάνεις εγγραφή στο κανάλι, το υποστηρίζεις, πατάς και το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, εκείνο το σημείο για να σε ειδοποιεί όταν ανεβαίνει ένα βίντεο που είναι, όπως σου είπα, για σένα. Για να το δεις αυτό το βίντεο πρέπει να είσαι ενήλικος, έτσι. Οι ενήλικοι, τα βίντεο είναι γενικά, παίρνουμε απλά έτσι κάποιες πληροφορίες για την ιστορία μας που ίσως δεν ταιριάζει κάποιο μήνυμα ή μπορεί να ταιριάξουν όλα ή ένα από όλα. Τέλος πάντων, μπαίνεις να δεις αυτό το βίντεο, ίσως είναι για σένα σε σχέση με αυτά που θα βγάλει η ιστορία που έχουμε σήμερα και τα πακέτα. Τα πακέτα είναι 4. Εσύ μπορείς να διαλέξεις μέχρι και 2 και να τα συγκρίνεις μεταξύ τους, να δεις τι γίνεται, αν σου ταιριάζει, πώς σου ταιριάζει, πώς μπορείς να βοηθηθείς από αυτό που θα βγει, το νόημα που θα βγάλεις, αν μπορεί να σε βοηθήσει κάπου. Στην ουσία εγώ γι' αυτό το βγάζω το βίντεο, για να δεις εάν ταιριάζει η ιστορία σου και αν πω κάτι το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να το κρατήσεις ώστε να τα καταφέρεις παρακάτω σε όποιο ζήτημα σε απασχολεί. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν ξανά είναι ότι κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει όλες οι ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει το βίντεο, είτε σε πρεμιέρα είτε σε οτιδήποτε. Υπάρχει και ένα άλλο κανάλι, αυτό είναι το παιδί του άλλου καναλιού, το άλλο κανάλι είναι το Taromania Destiny, εκεί γίνονται live, εδώ είναι τα βίντεο. Ακολούθησέ με στο Instagram Taromania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook το ίδιο, με το ίδιο όνομα εννοώ, στη σελίδα το ίδιο όνομα, στο TikTok το ίδιο όνομα. Σε ευχαριστώ λοιπόν θερμά για όλα. Η δική μου ανταπόδοση είναι αυτά τα βίντεο που κάνω. Λοιπόν, τώρα έχουμε ένα θέμα σήμερα. Μωρέ, κάθε μέρα έχουμε ένα θέμα, αλλά το θέμα είναι με τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Είναι και για αγόρια και για κορίτσια τα βίντεο, έτσι. Απλά θα βάζεις απάντηση, θα λες ότι είναι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει από κάτω. Εγώ μπορεί να μιλάω σε ένα πρόσωπο, μπορεί να είναι ας πούμε θηλυκό το πρόσωπο που μιλάω. Εσύ θα βάζεις, αν είσαι κορίτσι θα πιστεύεις ότι απαντάει το αγόρι και αν είσαι αγόρι θα πιστεύεις ότι απαντάει το κορίτσι, οκ. Λοιπόν, άρα εμείς τι θέλουμε τώρα? Να μας απαντήσει ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει τι σκέφτεται εμάς και τι σχεδιάζει να κάνει για εμάς, έτσι. Τι σκέφτεται και τι σχεδιάζει να κάνει για εμάς ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει. 1, 2, 3, 4 πακέτα, διαλέγεις μέχρι και 2. Εντάξει, τι σκέφτεται και τι σχεδιάζει. Γιατί το λέω τι σκέφτεται? Γιατί αυτό μας ενδιαφέρει στην ουσία από ό,τι έχω καταλάβει. Δηλαδή, με ενδιαφέρει, με σκέφτεται, δεν με σκέφτεται, θα κάνει κάτι σαν πράξη, θα έρθει κοντά μου, θα αποφασίσει για μας. Ξέρεις, έχει ένα πλαίσιο ερωτήσεων, είναι μάλλον πολλές ερωτήσεις που προσπαθώ να καταλήξω σε έναν τίτλο. Ο τίτλος λοιπόν είναι «Σε σκέφτεται, θα κάνει κάποια κίνηση για εσάς?» Λοιπόν, πάω εγώ να ξεκινήσω με το πρώτο πακέτο. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο πακέτο, να δούμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να μπαίνουμε λίγο στις ιστορίες. Για να δούμε, κάτσε με χαλάσω τα πακέτα, γιατί, ωραία, είναι και μεγάλες οι κάρτες. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο πακέτο για να δούμε τελικά τι γίνεται με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Αν σε σκέφτεται, αν θα κάνει κίνηση. Λοιπόν, πάμε. Μια καινούρια αρχή. Λοιπόν, πολλά εμπόδια στη ζωή σας με αυτόν τον άνθρωπο, πάρα πολλά εμπόδια, και τα εμπόδια ακόμα είναι υπαρκτά. Δηλαδή, αυτή η κατάσταση σας έχει στεναχωρέσει πάρα πολύ εδώ, αλλά επειδή θέλουμε τις δικές του σκέψεις του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει, θα σου πω ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένος, λυπημένος, δεν έχει θεραπεύσει τον εαυτό του από αυτό που έχει συμβεί μεταξύ σας.
Επίσης θα σου πω και δύο ζώδια εδώ έτσι. Βασικά όλα τα ζώδια παίζουν, αλλά έβαλα λίγο και τις κάρτες με τα ζώδια, μας βάλουν λίγο και σε πιο, ξέρεις, λίγο πιο με τα ζώδια. Εδώ μου βγάζει τον εγώκερο και τον τοξότη περισσότερο. Βέβαια, όπως βλέπεις, είναι και ο ταύρος, είναι όλα τα ζώδια, είναι και η φωτιά, είναι και νερό, έτσι. Απλά μας έβγαλε λίγο έντονα τον τοξότη και τον εγώκερο ή ζώδιο ή οροσκόπος, έτσι. Όταν λέμε στα χαρτιά, όταν λέω εγώ, για μένα μιλάω για τα ζώδια, εγώ αναφέρομαι και στο ζώδιο του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει και στον οροσκόπο, γιατί μετά τα 34 στη ηλικία μας αφορά ο οροσκόπος του πιο πολύ, γιατί είναι ο χαρακτήρας, αλλάζει κάπως και πηγαίνει στον οροσκόπο μας. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένος λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, έχει απευθυνθεί σε κάποιο πνευματικό να ξέρεις, και βασικά και να μην έχει απευθυνθεί αυτός, η λύση είναι εκεί όπως βλέπεις εδώ, η λύση είναι ένας πνευματικός, ιερέας ιεροφάντης. Υπάρχει μαγεία εδώ, έτσι, με το 2 το ράβδον, και με το άρμα θέλει αυτός ο άνθρωπος να έρθει κοντά σου, αλλά τα εμπόδια είναι πάρα πολλά. Τα εμπόδια μπορεί να είναι και κάποια παιδιά ή η απόσταση. Γενικότερα εδώ υπήρξε μια καταστροφή σε οικονομικό επίπεδο. Αυτός ο άνθρωπος κάτι πρέπει να έχει χάσει στα επαγγελματικά του. Μπορεί να έχασε τα πάντα στην κυριολεξία με τα 5 πεντάκτηνα και ίσως έχει χάσει και κάποιο σπίτι αυτός ο άνθρωπος και προσπαθεί αυτό το χρονικό διάστημα να τακτοποιήσει τα οικονομικά του. Όμως σκέφτεται εσένα και αυτό που είχατε και κατά κάποιον τρόπο θέλει να κάνετε μία καινούργια αρχή και να σας κάνει γνωστό το ότι σας σκέφτεται. Θέλει να σας δώσει μια ανέλπιστη χαρά και επίσης προσεύχεται και εύχεται να αλλάξει η τύχη του σε ό,τι αφορά εσάς. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα εμπόδια βεβαίως και είναι υπαρκτά, βεβαίως και υπάρχουν. Το εμπόδιο είναι δύσκολο αυτό που βλέπω εδώ πέρα. Το θέμα είναι ότι στεναχωριέται. Το στεναχωρεί ένα παιδί. Μπορεί να έχει και στην κυριολεξία πρόβλημα με ένα παιδί. Ένα παιδί που έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, μπορεί να είναι προσκολλημένο επάνω του ή επάνω της, τόσο πολύ που πραγματικά να δείχνει ότι ναι, όντως υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Εάν δεν είναι αυτό, εδώ δείχνει τότε ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι λίγο μικρότερο σε ηλικία από εσένα και να κάνει ανώριμα πράγματα τα οποία μετανιώνει, λυπάται, αλλά δεν ξέρει πώς να το μαζέψει όλο αυτό. Δηλαδή δεν είχε κάποιον στη ζωή του για να του δείξει πώς πρέπει να συμπεριφέρεται και η αλήθεια είναι ότι είναι φοβισμένο άτομο, ένα άτομο που στο παρελθόν ίσως η οικογένειά του έχασε περιουσία και τα λοιπά και είναι σαν να φοβάται τα χρήματα, να μην τα χάσει, γιατί έχασε στο παρελθόν, οπότε εστιάζει πάρα πολύ στα λεφτά. Επίσης εγώ εδώ περισσότερο βλέπω ότι έχασε στο τώρα, όχι μόνο στο παρελθόν και είναι και πάρα πολύ λυπημένος γι' αυτό. Αν είχε αν είχε κάποιο δική του δουλειά αυτός ο άνθρωπος, είναι λυπημένος γιατί αυτή η δουλειά έχει καταστραφεί, δυστυχώς, από ό,τι βλέπω. Και αυτό τον αρρώστησε αυτόν τον άνθρωπο και εσείς θα το μάθετε οπωσδήποτε αυτό. Θα γίνει γνωστό σε εσάς ότι αυτός ο άνθρωπος έζησε μια καταστροφή. Λοιπόν, πάμε στα καλά όμως της υπόθεσης. Στα καλά της υπόθεσης είναι ότι εσείς μπορείτε να τον βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο πηγαίνοντας εσείς στον πνευματικό σας, να του πείτε να κάνει μία προσευχή και να σας βάλει μέσα στην προσευχή του και εσάς και αυτόν, γιατί βλέπουμε με το 2 το ράβδον ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε μια φήμη, ήθελε φήμη και πλούτο, όμως όταν θέλεις με τόσο εγωισμό κάτι τέτοιο, γιατί εδώ δείχνει ότι ήταν πάρα πολύ εγωιστής στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος, δυστυχώς το κακό σε κυνηγά γύρω σου, εντάξει, και σου βάζει εμπόδια. Μεγάλα εμπόδια λοιπόν και εγώ βλέπω ότι είναι και η ανοριμότητά του μέσα, ένα εμπόδιο
πέρα από όλα τα άλλα εμπόδια, μάλιστα. Λοιπόν, το καλό είναι λοιπόν ότι θα σας δοθεί μια ευκαιρία να κάνετε μια καινούρια αρχή και η σκέψη του, όπως σου είπα, είναι να σου δώσει μια ανέλπιστη χαρά. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί κάποια στιγμή να καταστράφηκε και να πήγε στο εξωτερικό για δουλειά και η χαρά που θα σου δώσει είναι να μάθεις ότι γυρίζει από εκεί και θα είναι ανέλπιστο και όταν θα έρθει θα φέρει κάποια χρήματα, δηλαδή εκεί στο εξωτερικό που πάει δείχνει να τα καταφέρνει κατά κάποιον τρόπο και φέρνει κάποια χρήματα και αυτό για σένα θα είναι χαρά γιατί θα ξανακάνει μια καινούρια αρχή και στα επαγγελματικά του από ό,τι βλέπω και το έχει στόχο αυτό. Το έχει στόχο, με το άρμα έχει στόχο βεβαίως να κάνει και στα επαγγελματικά του και με εσάς μία καινούρια αρχή. Μάλιστα, που δείχνει επιτυχημένη η καινούρια αρχή και μάλιστα δείχνει ότι θα φύγουν όλα τα εμπόδια. Όλο αυτό είναι σαν να έγινε για να πάρει ένα μεγάλο μάθημα αυτός ο άνθρωπος, γιατί ήταν το μάθημά του θέμα εγωισμού, ο εγωισμός του, ο ναρκισσισμός του. Αυτά ήταν ένα μεγάλο ζήτημα που έπρεπε κατά κάποιον τρόπο κάποιος να τον τιμωρήσει για να σταματήσει να είναι αυτά όλα που σου είπα, εγωιστής και ναρκισσιστής. Μάλιστα. Το θέμα μας λοιπόν είναι ότι οι σκέψεις του έχουν να κάνουν με το πώς θα καταφέρει να σου φέρει ανέλπιστη χαρά και θα το καταφέρει. Η τύχη είναι με το μέρος σας πλέον. Εσείς εδώ με τον Ιεροφάντη, εγώ θα το τονίζω συνέχεια γιατί εδώ είναι η λύση, το τονίζω, εδώ είναι η λύση, δηλαδή να βρεθείς με ένα πνευματικό. Και αν έρθει και αυτός ο άνθρωπος και συναντηθείτε να πάτε και μαζί σε έναν Ιεροφάντη, σε έναν πνευματικό για να σας διαβάσει. Αν δεν έρθει θα το κάνετε μόνοι σας. Οπότε αυτό λίγο να το κοιτάξετε, έτσι, γιατί εδώ όλη αυτή η κατάσταση σας έχει αρρωστήσει και εσάς και αυτόν τον άνθρωπο, οπότε ήρθε η στιγμή λοιπόν να τακτοποιήσετε τη ζωή σας. Έρχεται λοιπόν, είναι σαν να φεύγουν τα εμπόδια πια, είναι σαν να φεύγουν τα εμπόδια από εσάς και να τακτοποιούνται. Και αυτό είναι για σας πάρα πολύ καλό. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πάμε εμείς γρήγορα να μαζέψω αυτές τις κάρτες και να πάμε στο πακέτο νούμερο 2. Ξαναλέω ότι μπορείς να διαλέξεις μέχρι και 2 πακέτα, γιατί για να τα συγκρίνεις μεταξύ τους, έτσι, να τα συγκρίνεις μεταξύ τους για να δεις αν σου ταιριάζει και πιο... Λοιπόν, πάμε στο πακέτο νούμερο 2, να δούμε τις σκέψεις αυτού του ανθρώπου, τι θα κάνει, πώς θα είναι. Παναγία μου, και εδώ εμπόδια, τι γίνεται ρε παιδιά. Εμπόδια εδώ, τα οποία εμπόδια έχουν να κάνουν με μία γυναίκα και ένα παιδί μέσα από το σπίτι του. Μέσα από το σπίτι του και ένα άλλο πρόσωπο είναι, δεν είναι μόνο αυτοί οι δύο, είναι και άλλα τα εμπόδια, αρκετά εμπόδια, δύσκολες ενέργειες βγάλατε εδώ εσείς, πάρα πολύ δύσκολες ενέργειες, αλλά μόνο ότι βλέπω το αστέρι. Και το άρμα, και σε εσάς βγήκε το άρμα, όπως βγήκε και στο πρώτο πακέτο. Εδώ τα ζώδια που εμπλέκονται πάρα πολύ είναι ο Ζυγός και ο Σκορπιός, όχι απαραίτητα όμως έτσι, είναι όλα τα ζώδια όπως βλέπεις κάτω, είναι και γη, είναι και φωτιά, είναι και νερό, είναι πολλά όλα τα ζώδια. Ζώδιο, οροσκόπο, Ζυγός, Σκορπιός, έτσι μπορεί να έχει οροσκόπο κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εμπόδια τα οποία τα έβαλε ένα εχθρικό πρόσωπο, πολύ εχθρικό πρόσωπο για εσένα. Ένα παιδί επίσης, είναι λυπηρό όταν βγαίνει ένα παιδί ως εμπόδιο, αλλά μπορεί να μην είναι στην κυριολεξία κάτι τέτοιο, να είναι η ανοριμότητα. Το ίδιο βγήκε και στο πακέτο νούμερο 1. Βλέπω ότι εδώ είστε κάτι σαν αδερφή ψυχή με αυτόν τον άνθρωπο, οπότε καταλαβαίνω την ένταση και την ενέργεια. Πολλές συμμάχες λοιπόν στο παρελθόν
Βλέπεις είναι πάρα πολλά τα άτομα που εμπλέκονται και εσείς στην κυριολεξία. Παιδιά, το πρώτο με το δεύτερο πακέτο είναι σχεδόν ίδιο, δηλαδή 5 πεντάκτηνα στο πρώτο πακέτο, άρμα στο πρώτο πακέτο. Τι γίνεται εδώ? Βλέπω έντονη ενέργεια με ένα σπίτι επίσης, και στο live που έγινε την Κυριακή πραγματικά έδειχνε κάτι τέτοιο με ένα σπίτι. Εδώ χανόταν ένα σπίτι και ίσως αρκετούς τους αφορά αυτό, δηλαδή να προσπαθείτε, λέει, τώρα εσείς να ανακτήσετε ένα σπίτι το οποίο από οικονομικό λόγο έχει χαθεί. Αυτό το χρονικό διάστημα δείχνει ένας πλούσιος κύριος να σε πλησιάζει εσένα, δηλαδή και ο άνθρωπος σου, αυτός που σε ενδιαφέρει, σκέφτεται ότι είσαι με κάποιον άλλον, ότι έχεις προχωρήσει τη ζωή σου, γιατί είδε ότι τα εμπόδια στο μεταξύ σας ήταν πολλά, οπότε ίσως σκέφτηκε ότι έβαλες ένα καινούριο πρόσωπο στη ζωή σου ή κάποιος του είπε κάτι τέτοιο. Αχ, Θεέ μου, λοιπόν, εδώ με τους 5 ράβδους χρειάζεται να βάλετε τα όρια σας στους ανθρώπους. Προφανώς δεν βάζατε όρια εσείς και σας βρήκαν ένα άτομο ευάλωτο πάρα πολύ, ώστε να... και σας χτυπούσανε πάρα πολλά άτομα. Πάρα πολλά άτομα χτυπούσανε τις σχέσεις σας, τέλος πάντων. Και ίσως ήταν αιτία, όχι ίσως, δείχνει ξεκάθαρο ότι ήταν πολλής κόσμος εδώ που ήταν αιτία που πεταχτήκατε εσείς έξω από αυτό το σπίτι. Τώρα και στο μέλλον δείχνει ότι εσείς λίγο είστε παγωμένοι σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Είναι όμως αδερφή ψυχή σας, προσπαθείτε να το θεραπεύσετε με το αστέρι και αν το πιστεύετε μέσα σας πραγματικά όμως θα το καταφέρετε και θα πάρετε μια χαρά από ένα παιδί που έχει ένα σκυλάκι το παιδί σαν χαρακτηριστικό. Γυρίζει λοιπόν η ενέργεια και το εμπόδιο που ήταν κάποια στιγμή ένα παιδί, αυτή τη στιγμή λοιπόν για το μέλλον η λύση είναι ένα παιδί. Να είναι καθαρή η ενέργειά του και να σας βοηθήσει ώστε να βρείτε λύση με αυτόν τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Με το αστέρι κάτι θα μάθετε μέσω ίντερνετ, μέσω social media, θα μάθετε και πολύ γρήγορα κιόλας, άμεσα θα μάθετε κάποια γεγονότα που έχουν συμβεί, θα ξεκαθαρίσουν στο μυαλό σας, θα μάθετε ακριβώς ποιος ήταν ο ρόλος του καθένα από τα άτομα εδώ, το φίδι, τα εμπόδια, η κυρία αυτή τι ρόλο έπαιξε εδώ, είναι μια χήρα, μια γυναίκα η οποία εμφανίζεται ως χήρα, δηλαδή έχει χάσει τον σύζυγό της. Αυτή η γυναίκα έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στο μεταξύ σας εδώ. Αυτός ο άνθρωπος όμως, γιατί τη σκέψη του θέλουμε να δούμε, έχει στη σκέψη του και αυτό το άρμα, δηλαδή στόχο. Και ο στόχος του φυσικά είναι εσύ και να ξεμπερδέψει εδώ όλους αυτούς που εμπλέχτηκαν στο μεταξύ σας. Βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος έβαλε και ένα τρίτο πρόσωπο στη ζωή του, ένα τρίτο πρόσωπο ερωτικό. Αυτό το άτομο θα το καταστρέψει. Βασικά αυτό το άτομο που έβαλε στη ζωή του πίστευε ότι έχει πάρα πολλά χρήματα και μπορεί να έχει ο άνθρωπος αυτός, δεν ξέρω. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτός ο δικός σου άνθρωπος πίστεψε ότι μπορεί να πάρει αυτά τα χρήματα από αυτόν τον άνθρωπο και να τα κάνει δικά του. Στην ουσία όμως δεν θα γίνει κάτι τέτοιο και θα χάσει κιόλας χρήματα από ό,τι βλέπουμε εδώ. Θα χάσουν μία περιουσία μεταξύ τους αυτοί που είναι το ζευγάρι, το καινούριο ζευγάρι. Χάνεται και σε αυτούς μια περιουσία γιατί δεν τα υπολόγισαν καλά. Άρα έχουμε έναν παρανομαστή εδώ ότι όλοι φτάνετε να χάνετε κάποιο οικονομικό ποσό και έτσι όταν θα γίνει αυτό, γιατί είναι ένα μάθημα αυτό για αυτούς, όπως και για σας, και εσείς πήρατε ένα μάθημα γιατί στο παρελθόν λέει δεν εκτιμήσατε τα χρήματα. Όταν λέω να τα εκτιμήσετε δεν εννοώ να τα θεοποιήσετε, εννοώ να τα βάλετε στη δική τους θέση γιατί τα χρήματα χρειάζονται, η αλήθεια είναι, για πολλά πράγματα όπως για φάρμακα, υγεία, τροφή κτλ. Άρα λοιπόν πήρατε εσείς μάθημα, παίρνουν και αυτοί οι άνθρωποι μάθημα. Με το αστέρι δείχνει ότι μπορείτε να καταφέρετε, τονίζω, τα πάντα, θεραπεύεστε απ' όλα. Έχει περάσει καιρός και θεραπεύεστε. Θα μεταφέρετε λοιπόν κι εσείς
στο ίντερνετ, μέσω ίντερνετ όπως είναι το Facebook. Μπορεί να ανεβάσετε κάποια φωτογραφία ή το Instagram, να ανεβάσετε κάποια φωτογραφία η οποία να δείχνει ότι είστε θεραπευμένοι από όλη αυτή την κατάσταση και περνάτε πάρα πολύ καλά. Όταν θα γίνει αυτό, ο άνθρωπός σας θα σας νιώσει, θα του αρέσετε πάρα πολύ και εκείνη τη στιγμή που θα γίνει αυτό θα το νιώσετε εσείς. Θα νιώσετε ότι είναι επάνω σας, δηλαδή το λέω και να τριχιάζω τώρα, Παναγία μου. Θα νιώσετε ότι αυτό, τη σκέψη του, ότι θέλει να σας αγκαλιάσει, θέλει κατά κάποιον τρόπο να έρθει και μάλιστα πάρα πολύ γρήγορα να σας αγκαλιάσει για να γίνετε ξανά ένα. Κάτι λοιπόν θα ανεβάσετε πολύ δυνατό στα social, τα οποία θα το δει αυτός ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει και θα τον κάνει να ξυπνήσει, να βάλει στόχο και όραμα στο να έρθει κοντά σου και να βάλει σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που έφεραν εμπόδια στο παρελθόν, να τους βάλει όρια λοιπόν για να μπορέσετε να είστε ξανά μαζί. Ένα παιδί θα βοηθήσει σε αυτό, θα πάρεις μήνυμα από ένα παιδί που θα σου πει ότι ξέρεις, ο πατέρας μου, ο αδερφός μου, δεν ξέρω τι, σε θέλει, περίμενε τον, ξεκαθαρίζει τη ζωή του και θα έρθει γρήγορα κοντά σου. Οι σκέψεις του όμως αυτού του ανθρώπου είναι ότι εσύ έχεις κάποιον άνθρωπο, οπότε αυτό το παιδί θα προσπαθήσει να σου πάρει και λόγια αν συμβαίνει κάτι άλλο στη ζωή σου, θα προσπαθήσει να μάθει λοιπόν κάτι τέτοιο, οπότε εσύ ξέρεις τώρα πώς θα αντιδράσεις πάνω σε μία τέτοια κατάσταση. Το θέμα είναι ότι με το αστέρι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Σκέψου το λοιπόν πολύ σοβαρά τι θέλεις να κάνεις με αυτόν τον άνθρωπο, αν θέλεις να ξαναέρθει στη ζωή σου ή όχι. Εγώ θα σου πω ότι ξέρω τι θέλεις, είπαμε, γιατί είναι αδερφή ψυχή σου. Τη στιγμή λοιπόν που θα νιώσεις ότι αυτός ο άνθρωπος σε πιάνει, είναι πολύ συγκεκριμένο αυτό που λέω, όπου και αν είναι, όταν το νιώσεις ότι κάπως αγκαλιάζει, τότε ήρθε η στιγμή για να έρθει πίσω. Σου το εύχομαι, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, δύσκολα, πολύ δύσκολα περάσατε εδώ στο παρελθόν με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά πλέον η ενέργεια είναι πολύ καλή, πολύ καθαρή, γιατί θα βάλει αυτός ο άνθρωπος όρια στα εμπόδια σας. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάμε λοιπόν, εμείς τελειώσαμε με το δεύτερο πακέτο και θα πάμε στο τρίτο. Πάμε στο τρίτο και εσύ κάνεις εγγραφή στο κανάλι, πατάς και το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Με ακολουθείς στο Instagram τα Ρωμάνια, κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook το ίδιο, σελίδα το ίδιο, στο TikTok το ίδιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τρίτο πακέτο. Για να δούμε, βρε παιδιά, στο τρίτο πακέτο ποια ιστορία θα βγει. Καρμική σχέση σίγουρα. Σε πανσέλινο κάτι έχει γίνει. Εδώ πάρα πολύ καρμική σχέση, όχι απλά καρμική. Εδώ μία κυρία τι ρόλο παίζει. Σας συμπαθεί πάρα πολύ μία κυρία από το δικό του σπίτι, ένα πρόσωπο γυναικείο. Έρχεται λοιπόν ο ήλιος στη ζωή σας μετά από πάρα πολύ καιρό. Το διαισθάνεσαι, διαισθάνεστε ότι κάτι καλό πάει να γίνει, κάτι καλό έρχεται τρομερή διαίσθηση αυτό το χρονικό διάστημα. Πάρα πολλά τα κλάματα στο παρελθόν, δύσκολες ενέργειες. Κρυός λιοντάρι εδώ, πολύ έντονη ενέργεια, νερό, γη, όλο τα ζώδια, αλλά περισσότερο κρυός λιοντάρι, ζώδιο οροσκόπος, έτσι, ή και σελήνη ακόμα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το εξής. Δεν είδες τα σημάδια στο παρελθόν, κάτι γινόταν στη ζωή σου και δεν πρόσεξες τα σημάδια. Εδώ σε βλέπω σαν μεγάλη ιέρια, δηλαδή ότι μπορεί να ασχολείσαι με τα ταρό, με αστρολογία και τα λοιπά, και η διαίσθησή σου 2 φορές την έβγαλε στην μεγάλη ιερία. Δηλαδή εδώ σίγουρα είσαι ένα άτομο που ασχολείται με την μεταφυσική, σου αρέσουν όλα αυτά και τα λοιπά. Είσαι ένα άτομο, στην κυριολεξία θα έλεγα σίγουρα ότι αυτός που βλέπει αυτό το άνοιγμα δεν υπάρχει περίπτωση να δεν ασχολείται με ταρό ή με αστρολογία. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Τρομερή διαίσθηση, δηλαδή μπορεί να είσαι και καρκίνος και σκορπιός και ιχθύς σε κάτι, να τα έχεις όλα αυτά τα ζώδια επάνω σου πολύ έντονα.
Κάτι έγινε λοιπόν σε πανσέλινο, που όταν έγινε διαισθάνθηκες ότι κάτι κακό συμβαίνει, αλλά πρόσεξε, κάποια σημάδια απ' όλα δεν τα παρατήρησες. Έπρεπε να τα παρατηρήσεις. Ίσως είχες υπερβολική εμπιστοσύνη στον εαυτό σου ότι τίποτα δεν θα σου χαλάσει την ευτυχία, αλλά δυστυχώς εδώ με τα 10 κύπελα, όμως με την πολύ βροχή μπόρα, σχεδόν ξαφνική μπόρα, ξαφνικά γίναν όλα αυτά, ίσως και γι' αυτό δεν πρόλαβες. Εγώ νομίζω ότι το διαισθάνθηκες και δεν πρόσεξες κάποια πράγματα, κάποια σημάδια. Αυτό νομίζω εγώ. Τώρα τέλος πάντων μέσα από όλα αυτά έχεις γίνει πιο σοφός, πιο σοφή. Τώρα οι σκέψεις αυτού του ανθρώπου όμως, γιατί είπαμε αυτό μας ενδιαφέρει, είναι ότι θέλει να σου κάνει μία πρόταση. Θέλει να έρθει από μακριά, να καλύψει μία απόσταση, να έρθει από μακριά. Ίσως μένει και κάπου που έχει κοντά βουνά, έτσι. Έχει κάποια εμπόδια αυτή τη στιγμή. Δεν μας δείχνει ποια είναι τα εμπόδια. Απλά μας δείχνει ότι είστε σε απόσταση και ότι συνέβησαν πολύ άσχημα γεγονότα. Μία τεράστια μπόρα ήρθε στη ζωή σας. Ξαφνική μπόρα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή επίσης συνεργάζεται με κάποιους ανθρώπους για να λύσει το πρόβλημα το μεταξύ σας. Με τα 3 πεντάκτηνα και σε εσάς η λύση είναι μέσα σε έναν εκκλησιαστικό χώρο, δηλαδή να βρείτε ένα πνευματικό για να σας διαβάσει για τη γλωσσοφαγιά και όλα αυτά τα πράγματα. Καρμική σχέση με το δέντρο ζωής εδώ. Όταν βλέπεις δέντρο ή κλαδί στην κάρτα Ταρό, σημαίνει ότι είναι καρμική η σχέση, και μάλιστα το κάρμα μπορεί να το πήρατε και από προγόνους σας. Δηλαδή κάποιος στο παρελθόν, γονιός, παππούς, γιαγιά ή πρόγονος, δηλαδή πιο πριν ακόμα, προπάπους ας πούμε, να έχει κάνει κάτι το οποίο να έσκασε στα δικά σου χέρια, δηλαδή να πληρώνεις εσύ ένα κάρμα ανθρώπων του παρελθόντος, τα οποία να λες, μα γιατί συμβαίνει όλο αυτό σε μένα. Το πρόβλημα το δικό σου βλέπω ότι έχεις ανασφάλεια στην αξία, δηλαδή δεν ξέρεις τι αξίζεις. Αυτό είναι λυπηρό. Ενώ έχεις τρομερές δυνατότητες, δεν τις πιστεύεις εσύ. Εδώ βλέπω ότι σε διεκδίκησε ένας άντρας λιοντάρι ή κρυός ή γενικά πολύ ενέργεια φωτιάς, γιατί βλέπω και τον ήλιο που είναι σε απόσταση. Και εδώ αυτό που θα πω είναι ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος, θα σου κάνει μία πρόταση, αλλά η πρόταση στην αρχή θα δείξει ότι είναι επαγγελματική με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων. Δεν είναι ακριβώς έτσι όμως. Ο άνθρωπος αυτός πιστεύει πάρα πολύ στις ιδέες σου βέβαια. Έχετε, λέει, καταπληκτικές ιδέες και σε αυτό το κομμάτι είναι το μοναδικό που σας παραδεχόταν στο παρελθόν. Τώρα πια όμως σας θέλει και σαν σύντροφο στη ζωή του. Καταπληκτικές ιδέες λοιπόν, και θα έρθει να σας πει τι και πώς, και αν θα τον βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο θα βασίζετε πολύ σε αυτό, στις ιδέες σας. Και πώς θα τακτοποιηθούν οι ιδέες σας. Εδώ μπορεί να σας πει ότι υπάρχουν και άλλα πρόσωπα στο επάγγελμά του, δηλαδή συνεργάζεται και με άλλους και θέλει να συνεργαστεί και μαζί σας. Εάν δεν είναι κάτι τέτοιο, δείχνει ότι θα σας κάνει μία πρόταση γάμου, πρόταση αραβώνα. Θα σας κάνει μία πρόταση λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, την οποία πρόταση εσείς θα αποφασίσετε αν θα τη δεχτείτε. Εγώ βλέπω ότι θα τη δεχτείτε βέβαια με τον ήλιο. Μια τεράστια χαρά και επιτυχία σας περιμένει λοιπόν στο πακέτο νούμερο 3. Μια πάρα πολύ καρμική σχέση, δηλαδή δεν υπάρχει πιο καρμική σχέση εδώ, χαμός. Εσείς τα κορίτσια ιδιαίτερα, τρομερή διαίσθηση, τρομερή ενέργεια, κάτι νιώθετε τώρα αυτό το χρονικό διάστημα. Παρατηρήστε τα σημάδια γύρω σας. Όπως ένα σημάδι μπορεί να είναι ένα όνειρο με κάποια περίεργα γεγονότα που θα χρειαστούν εξήγηση. Η νέα σελήνη θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Νέα σελήνη συνήθως έχουμε αρχές κάθε μήνα. Διανύουμε αυτό το χρονικό διάστημα μία νέα σελήνη στην Παρθένο, αλλά δεν έχει καμία σημασία όποτε θα δεις αυτό το βίντεο, όπως είπαμε είναι για σένα.
Νέα σελήνη λοιπόν, κοντά στη νέα σελήνη θα πρέπει να παρακολουθείς τα σημάδια. Κάτι θα γίνεται στις αρχές του μήνα που θα σου δώσουν να καταλάβεις τι γίνεται με αυτόν τον άνθρωπο. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος δείχνει, ξαναλέω, ότι θέλει να έρθει και θα βάλει έναν φίλο του, μία φίλη του, για να σου μιλήσει, κάπως να κάνει το έδαφος λίγο, να το ετοιμάσει, να προετοιμάσει το έδαφος πριν έρθει αυτός για την προσφορά που σου είπα. Λοιπόν, αν τη δεχτείς την προσφορά, είτε την επαγγελματική είτε την ερωτική, θα έχεις σταθερότητα, λέει, σταθερότητα, θα ανέβετε πάρα πολύ ψηλά στα επαγγελματικά και στα ερωτικά σας, έτσι. Θα ακούσεις μόνο τη διαίσθησή σου, επαναλαμβάνω, στις προτάσεις και τις δύο, αν θα είναι επαγγελματική ή ερωτική και τα δύο ακόμη, θα ακούσεις τη διαίσθησή σου. Στα χαρτιά λέει ότι θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά, καλύτερα και από ό,τι περιμένει και αυτός και εσύ. Πολύ καλύτερα. Οι σκέψεις του λοιπόν είναι να έρθει αυτός ο άνθρωπος να σου κάνει μία πρόταση. Σου λέω ξανά ότι πιστεύει πάρα πολύ στις ιδέες σου και στην τακτοποίηση. Εσύ είναι σαν να πιστεύει ότι μπορείς να τακτοποιήσεις τη ζωή του ή τη ζωή της. Προφανώς στο παρελθόν ήσουν πάρα πολύ καλό σε αυτό, να τακτοποιείς. Σου αρέσει να τακτοποιείς τις ζωές των ανθρώπων, που τις περισσότερες φορές μπορεί να γίνεσαι και θύμα εσύ, δηλαδή να αφήνεις τη δική σου ζωή για να τακτοποιήσεις των άλλων ανθρώπων. Αυτός ο άνθρωπος το γνωρίζει, το έχει ζήσει, πολύ ξαφνικά χωρίσατε, τώρα βλέπουμε ότι κάτι θα πάει να γίνει πολύ καλό, άκου τη διαίσθησή σου. Και στο τρίτο πακέτο, όπως και το δεύτερο, στο δεύτερο μας μιλούσε η αδερφή ψυχή. Εδώ μπορώ να σου πω ότι μπορεί να είστε και δίδυμη φλόγα, δηλαδή είναι συγκλονιστικό το άνοιγμα. Μπορεί να φαίνεται κομματάκι δύσκολο, αλλά οι χαρακτήρες που νιώθω εγώ εδώ, δηλαδή πόσο σύνδεση έχετε μεταξύ σας, είναι συγκλονιστική η σύνδεσή σας αυτή τη στιγμή, ειδικά σε βραδινή ώρα και ειδικά κοντά σε νέα σελήνη. Παρατήρησε, θα ξαναπώ, τα όνειρά σου όταν υπάρχει νέα σελήνη. 3 μέρες πριν τη νέα σελήνη και 3 μέρες μετά. 6 μέρες σύνολο λοιπόν κοντά σε νέα σελήνη, σε οποιαδήποτε νέα σελήνη. Παρατήρησε τα όνειρά σου ή κάνε και τις ευχές σου εκείνο το χρονικό διάστημα και ζήτα από το σύμπαν για να σου φέρει αυτόν τον άνθρωπο πίσω, ξεκάθαρο, και να σας δώσει μία δυνατή σχέση, πολύ δυνατή με τον ήλιο. Μπορείτε να καταφέρετε οι δυο σας τα πάντα. Το κατάλαβε αυτός ο άνθρωπος, αυτό σκέφτεται, ότι εσείς του δώσατε μεγάλη επιτυχία στο παρελθόν, και επειδή εδώ, όπως βλέπεις, και το λιοντάρι και ο κρύος είναι ζωώδια τα οποία θέλουν δύναμη, ισχύ, φήμη, προφανώς στο παρελθόν το είχατε καταφέρει με τη γνώση σας και με την τακτοποίηση που κάνατε στη ζωή του ή στη ζωή της, άρα τώρα το αναζητά πάλι. Θα σου δώσει μεγάλη αξία αυτός ο άνθρωπος και είσαι μεγάλη αξία για αυτόν τον άνθρωπο, οπότε αυτή η γυναίκα έχει καλή ενέργεια επάνω σας, δηλαδή θέλει να συμβούν αυτά τα γεγονότα, που μπορεί αυτή η γυναίκα να είναι οποιαδήποτε, αλλά είναι από τη δική του την πλευρά, έτσι, η μητέρα του, αδερφή του, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Μία γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας είναι από αυτόν, άρα δεν είναι παιδί του, είναι η μητέρα του ή η αδερφή του ή κάποια ξαδέρφη του, δεν ξέρω τι να σου πω πάνω σε αυτό. Το θέμα μας λοιπόν είναι ότι έχει μια καλή ροή το πακέτο νούμερο 3, δηλαδή αν μόλις έρθει αυτός ο άνθρωπος και βάλετε τη ζωή σας μπροστά, θα φτάσετε στον ήλιο, στα καλύτερα. Χρήματα, φήμη, αυθονία, οικογένεια κτλ. Την πόρα λοιπόν που την περάσατε στο παρελθόν και κάνατε πάρα πολλά δάκρυα, στο μέλλον αυτά τα δάκρυα που κάνατε, στο μέλλον θα βγουν σε ήλιο, δηλαδή θα πάρετε μεγάλη επιτυχία. Όσο λοιπόν πληγωθήκατε στο παρελθόν, τόσο στο μέλλον θα είστε ευτυχισμένοι. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία η ενέργεια στο πακέτο νούμερο 3. Και πάμε στο πακέτο νούμερο 4 να δούμε εδώ τι γίνεται, βρε παιδιά. Τι ιστορία βγαίνει εδώ. Χωρισμένοι φυσικά είστε εδώ και μυστικά
πάρα πολλά μυστικά κρυμμένα, πολύ στεναχώρια εσείς, δεν σας έδωσαν αξία στο παρελθόν, έφυγε κάποιος σαν τον κλέφτη, κάποιος που πιστεύατε και πραγματικά σας αγαπούσε, όμως σας πλήγωσε πάρα πολύ από ένα πρόσωπο το οποίο μπήκε στη ζωή σας με περίεργο τρόπο. Μάθατε εσείς, ξέρετε πια τι έχει συμβεί. Αυτός ο άνθρωπος λέει θέλει να φέρει τα πάνω κάτω, γιατί αν και έφυγε σαν τον κλέφτη από τη ζωή σου, αυτή τη στιγμή ανακαλύπτει και ξέρει ότι σε αγαπά, έχει συναισθήματα για σένα με τον υπότι των κυπέλων. Εδώ τα ζώδια που παίζουν πάρα πολύ είναι ο Δίδυμος και ο Παρθένος, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη, έτσι, αν ο άνθρωπός σου τα έχει αυτά. Σε ζώδιο, οροσκόπο ή σελήνη. Βέβαια πάλι θα ξαναπώ ότι παίζουν όλα τα ζώδια, βλέπεις γη εδώ, αέρας, έτσι, νερό κτλ. Μεγάλη αίρια και εσύ μου βγαίνεις εδώ και εδώ κάτι έπρεπε παιδιά να ακούσετε τη διαίσθηση. Η διαίσθηση είναι ένα εργαλείο του ανθρώπου που τον βοηθά, όταν την ακούει τη διαίσθησή του, τον βοηθά στο να προλαμβάνει κάποια δύσκολα γεγονότα ή όχι μόνο δύσκολα απαραίτητα, η διαίσθησή σου σε προμηνύει αν έρχεται κάτι καλό ή κάτι κακό στη ζωή σου. Εδώ λοιπόν στο παρελθόν και εσύ δεν άκουσες τη διαίσθησή σου. Επίσης εδώ βλέπω ότι μπορεί τα επαγγελματικά σας να έχουν να κάνουν με χωράφια στην κυριολεξία, με επικοινωνίες από την άλλη, έτσι. Αυτό το βλέπω και με τον άσο τον πεντάκτηνο, δηλαδή οι εργασίες σας να είναι γεωργικές ή να έχουν να κάνουν τελείως διαφορετική πλευρά, το ίντερνετ, έτσι. Να δουλεύετε μέσω ίντερνετ, η δουλειά σας να είναι μέσω αυτής. Χωρισμένοι λοιπόν, είστε χωρισμένοι με τρόπο πολύ περίεργο και εσάς. Εσείς εδώ δείχνει ότι χωρίσατε σε νέα σελήνη και μάλιστα με τη μαύρη γάτα εδώ που βλέπεις, με κάποια γρουσουζιά κάτι έχει συμβεί και σας γρουσούζεψαν σαν ζευγάρι, οπότε χωρίσατε. Τρίτο πρόσωπο ερωτικό μπήκε και ακόμα οι πληγές αυτές δεν έχουν κλείσει από ό,τι βλέπω, αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι το ξέρετε αυτό το τρίτο πρόσωπο, πλέον έχει γίνει γνωστό εδώ με τον κήπο, έχει γίνει γνωστό και το τρίτο πρόσωπο μπορεί να είναι κάποιο γνωστό πρόσωπο στην κυριολεξία, δηλαδή να έχει μία φήμη αυτό το τρίτο πρόσωπο. Όπως και να έχει, αυτός ο άνθρωπος όταν έφυγε μπορεί να έχει κλέψει από εσάς και στην κυριολεξία κάποια χρήματα. Αγαπά τα χρήματα, αλλά τώρα πια βλέπει ότι αυτό που υπερισχύει πλέον στη ζωή του είναι η αγάπη, ότι εκεί που πήγε για τα χρήματα δεν τη βρήκε την αγάπη και με τον υπότι των κυπέλων αυτός ο άνθρωπος ανακαλύπτει ότι είναι πιο ρομαντικός, δεν είναι τόσο σκληρός όσο έδειξε στο παρελθόν. Τελικά η αγάπη υπερισχύει των χρημάτων, ενώ στο παρελθόν όχι. Τώρα όμως υπερισχύει στο δικό του μυαλό, στη δική του ζωή. Σε σκέφτεται, υπάρχει ακόμα το τρίτο πρόσωπο στη ζωή του, αλλά προσπαθεί να βρει τρόπο για να έρθει σε σένα και μάλιστα όταν θα το κάνει θα είναι τόσο ξαφνικό που δεν θα καταλάβεις από πού σε ήρθε. Δεν θα καταλάβεις. Λοιπόν, όταν θα γίνει αυτό, δηλαδή να έρθει κοντά σου, η καρδιά σου θα φτερουγήσει σαν τρελή, θα νιώσεις ένα μικρό παιδί που ήρθε το δώρο του πίσω. Και εσύ λοιπόν κοντά σε νέα σελήνη βλέπε τα σημάδια. Το θέμα είναι με σένα, αυτό που θέλω λίγο να προσέξεις πάρα πολύ είναι το εξής, ότι πρόσεχε γιατί σε όλη σου τη ζωή είχες τη συνείδηση θύματος πάνω σου και αυτό τον άνθρωπο τον είχε κουράσει. Αυτό είναι το ελάττωμά σου, ότι θεωρείς ότι όλοι φταίνε για σένα, όλοι θέλουν να σε καταστρέψουν. Μπορεί να έχει συμβεί στην παιδική σου ηλικία αυτό, δεν θα διαφωνήσω εγώ καθόλου, αλλά ξεπέρασέ το γιατί κουράζει πάρα πολύ και δυνάμωσε, βρες τη δημιουργικότητά σου, γιατί είσαι πολύ δημιουργικό άτομο, έχεις ιδέες καταπληκτικές, τις οποίες όμως δεν τις κάνεις πράξη γιατί έχεις τραυματιστεί, είσαι τραυματισμένος, τραυματισμένη, είσαι πάρα πολύ πληγωμένος, πληγωμένη, οπότε όλο αυτό δεν σε αφήνει να δουλέψεις με τον εαυτό σου ή
πέρα από τον εαυτό σου να βρεις τις αξίες, σε τι αξίζεις. Παρά μόνο κάθεσαι και στεναχωριέσαι, μαραζώνεις, μαζεύεσαι. Οπότε αυτό φέρνει μια κατάθλιψη την οποία δεν τη θέλουμε, γιατί με την κατάθλιψη δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα στη ζωή μας. Έρχεται ένας άσος πεντάκτηνων και εδώ και στο τέταρτο πακέτο βλέπω μια συνεργασία, μια πύλη αγάπης, χρήματα. Χρήματα από τον άσο πεντάκτηνων λέει ότι θα έρθει μια αναπάντεχη αυθονία, να ζητήσεις μια συμβουλή. Αν δεν μπορείς να φύγεις από την κατάθλιψη ή από αυτό που σου είπα, από τη συνείδηση θύματος, ζήτα μια συμβουλή από κάποιον ειδικό, γιατί πρέπει, λέει, να προσπεράσεις αυτή την κατάσταση, να φύγεις μπροστά. Έρχεται μια νέα, λέει, ευκαιρία συναρπαστική, επαγγελματική και θα υπογράψετε ένα επικερδές συμβόλαιο. Μπορεί να κάνεις, λέει, μία αγορά στο μέλλον σημαντική, όπως αυτοκίνητο ή όχημα. Αυτή τη στιγμή είσαι λίγο δύσκολα στα οικονομικά σου, αλλά όταν θα γίνει αυτή η συμφωνία θα πας πάρα πολύ καλά. Η συμφωνία δείχνει να έχει να κάνει και με αυτόν τον άνθρωπο, και αν θυμηθώ και το τρίτο πακέτο είναι σχεδόν η ίδια ενέργεια. Μη σου πω η ίδια ακριβώς, ότι και αυτός ο άνθρωπος πιστεύει σε σένα, εσύ δεν πιστεύεις σε σένα. Το πρόβλημα αυτό είναι, ότι εσύ δεν πιστεύεις σε σένα. Αυτός πιστεύει, τώρα πια τουλάχιστον, και σου έχει μεγάλη αξία για σένα, δηλαδή βλέπει την αξία σου αυτή τη στιγμή ως άτομο. Ξέρει ότι είσαι στεναχωρεμένη ή στεναχωρεμένος, το ξέρει αυτό, ίσως και γι' αυτό σκέφτεται να έρθει όσο γίνεται πιο γρήγορα. Ξαναλέω ότι θα έρθει πολύ γρήγορα και ξαφνικά. Στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος ήταν άστατος, δηλαδή έβαλε τρίτο πρόσωπο. Με το 3 ξυφών που ακόμα εσείς δεν έχετε καταφέρει να επουλώσετε τις πληγές σας, εδώ υπήρχε κακία, ζήλια, μιζέρια, θυμός, πάρα πολύ θυμός. Μαλώνατε μεταξύ σας πάρα πολύ ξαφνικά από το πουθενά και έτσι φυσικά κάποια στιγμή ήρθε ο χωρισμός, που εσείς και αυτός τώρα πιστεύετε ότι είναι τελειωμένος, αλλά δεν είναι έτσι, και παίρνει ευτυχώς στο μέλλον, στο τώρα, δηλαδή αυτό που σκέφτεται τώρα για το μέλλον σας είναι ότι πραγματικά σας θέλει στη ζωή του ή στη ζωή της, και εσύ λοιπόν άκου τα σημάδια γύρω από αυτή την ιστορία, δες τα γεγονότα. Τα επαγγελματικά σου θα πάνε πάρα πολύ καλά, ειδικά με ό,τι έχει να κάνει με γη και με επικοινωνίες ίντερνετ. Αν η δουλειά σου λοιπόν είναι μέσω ίντερνετ ή με γη, σε οτιδήποτε έχει να κάνει αυτό, θα πάει πάρα πολύ καλά, εξαιρετικά. Ίσως έρθει και στα χέρια σου από κάποια κληρονομιά, ένα σπίτι, οικόπεδο, χωράφι κλπ. Οπότε εδώ αυτός ο άνθρωπος θα έρθει, θα φέρει τα πάνω κάτω στη ζωή σας, τα πάνω κάτω στην κυριολεξία. Ένας άνθρωπος, επαναλαμβάνω, που έφυγε σαν τον κλέφτη με πάρα πολύ σκληρό τρόπο και αυτός. Φυσικά ένας χωρισμός όταν γίνεται με σκληρό τρόπο, δεν υπάρχει χωρισμός με μαλακό τρόπο, είναι πάντα σκληρός ο τρόπος. Έχει μάθει και αυτός για εσάς, σας παρακολουθεί κατά κάποιον τρόπο επίσης. Πολύ γρήγορη ενέργεια, θέλει με τον τροχό να τα αλλάξει τα πράγματα, και το πρώτο που πρέπει να αλλάξει είναι να φύγει το τρίτο πρόσωπο. Το τρίτο πρόσωπο θα φύγει μόνο του, εγώ θα σου πω, γιατί έχει απομακρυνθεί αυτός ο άνθρωπος από τη στιγμή που κατάλαβε ότι είσαι εσύ για αυτόν, δεν δίνει πράγματα στο τρίτο πρόσωπο και θα φύγει, και θα το μάθετε πολύ σύντομα αυτό εσείς. Θα φύγει λοιπόν αυτό το τρίτο πρόσωπο από τη ζωή του, σαν το κλέφτη αυτή τη φορά αυτό το πρόσωπο, έτσι. Λοιπόν, και αυτό θα γίνει γιατί σου λέω ότι κατάλαβε ότι δεν το θέλει πια στη ζωή του. Δεν το θέλει πια αυτό το τρίτο πρόσωπο, αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του, όχι. Ανακαλύπτει τα δικά του συναισθήματα για σένα και τελικά θέλει να έρθει, και θα έρθει φυσικά πολύ ξαφνικά πίσω στη ζωή σου. Και τα 4 πακέτα, αυτό που βλέπω είναι ότι ο άνθρωπος αυτός τελικά ανακαλύπτει τι αισθάνεται για σένα, σου δίνει ψηλές τιμές, δηλαδή είσαι πολύ ψηλά για αυτόν, άρα εγώ τον τίτλο που θα βάλω εδώ είναι κάπως έτσι, δηλαδή ότι ανακαλύπτει
τι νιώθει για σένα τελικά. Ανακαλύπτει αυτή τη στιγμή τι νιώθει για σένα και κάνει πράξεις. Άρα είναι συγκλονιστικά και τα 4 πακέτα. Είπαμε ότι επειδή διαλέγεις μέχρι και 2, ίσως έβγαλες ένα ασφαλές συμπέρασμα για τη δική σου ζωή. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά για την αγάπη σου που ήσουν στην παρέα μας, που βλέπεις αυτό το βίντεο τέλος πάντων. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook με το ίδιο όνομα, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Σε ευχαριστώ θερμά, σου εύχομαι ό,τι καλύτερο στη ζωή σου, το αξίζεις, όλοι το αξίζουν, πάντα θα στο λέω αυτό, δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν αξίζει τα καλύτερα στη ζωή του. Πίστεψέ το, σταμάτα να γίνεσαι, να πιστεύεις ότι είσαι θύμα. Μπορεί να ήσουν κάποια στιγμή στο παρελθόν, αλλά κάποια στιγμή στο μέλλον πρέπει να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου και να μην γίνεσαι θύμα κανενός, ειδικά του εαυτού σου. Μη θυματοποιείς τον εαυτό σου, προχώρα μπροστά και όλα θα πάνε τέλεια. Να είσαι καλά.